Γεια σας, είμαι ο Στέφανος από ttutorials.gr. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο και θα σας δείξω το καλύτερο tip ever. Έτσι πιστεύω τουλάχιστον εγώ. Το ανακάλυψα πριν λίγο καιρό και είπα να το μοιραστώ μαζί σας. Λοιπόν, πιστεύω πως όλοι κατά καιρούς θα έχετε αντιμετωπίσει προβλήματα σχετικά με τον ήχο στην ποιότητα των βίντεό σας, αν φυσικά είστε ένας YouTuber. Αν έχετε αντιμετωπίσει τέτοια προβλήματα, σήμερα σας έχω την καλύτερη και την πιο φθηνή λύση από ποτέ. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι. Είναι αυτό εδώ πέρα το μικρόφωνο ουσιαστικά. Και για την ακρίβεια δεν είναι μικρόφωνο. Είναι ένα απλό κινητό με ένα hands-free πάνω. Φαίνεται γελίο, όμως πιστέψτε με, είναι η πιο φθηνή λύση εάν δεν θέλετε να ξοδέψετε χρήματα ούτε για μικρόφωνα, ούτε για ψηφιακούς εγγραφείς και όλα τα σχετικά. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς ακριβώς μπορείτε να το κάνετε. Αν έχετε παλιά hands-free, δεν είναι καθόλου κακή ιδέα να το δοκιμάσετε κι εσείς. Και έχω βάλει από πάνω και αυτό το shock mount, ώστε να σοκάρει τον αέρα και να μην υπάρχει αέρας στο μικρόφωνο και να ακούγεται παρά μόνο η φωνή μου. Λοιπόν, και το βάζω πάνω στη μπλούζα μου με μια απλή παραμάνα. Τώρα θα σας δείξω και ένα πάρα πολύ ωραίο κολπάκι που μπορείτε να κάνετε με την ηχογράφηση στο κινητό σας, ώστε να βγει πολύ καλύτερη ποιότητα του ήχου. Αν πάτε στις ρυθμίσεις τώρα από την ηχογράφηση, το πρόγραμμα ηχογράφησης του κινητού σας και πατήσετε στις ρυθμίσεις, κάπου θα βρείτε να λέει αυτό εδώ πέρα. Επιλογή μορφή εγγραφής. Πατώντας το μας δίνει κάποιες επιλογές. Υψηλή, μεσαία και χαμηλή. Στην αρχή εμένα ήταν στο χαμηλή και το αποτέλεσμα δεν ήταν μπορώ να πω καθόλου καλό. Ήταν καλύτερη η ποιότητα του μικροφόνου της κάμερας. Όμως όταν το δοκίμασα στην υψηλή ποιότητα, το βίντεο ανέβηκε πάρα πολύ και πλέον είναι το καλύτερο. Και από εδώ και πέρα σε όλα μου τα βίντεο χρησιμοποιώ αυτή την τακτική. Αυτά είχα να σας πω σχετικά με το hands-free και την ηχογράφηση του κινητού. Πιστεύω είναι ένα πολύ καλό κολπάκι, τουλάχιστον εμένα με βοήθησε, χωρίς να δώσω ούτε ένα ευρώ για να το κάνω. Ελπίζω να βοηθήσω και εσάς. Αν σας άρεσε το βίντεο και σας βοήθησε, κάντε ένα like, πιστεύω δεν είναι τίποτα αυτό. Τα λέμε την επόμενη φορά, γεια σας!